Κάτι που το είχαμε δει παλαιότερα, να το θυμηθούμε, βγάλω το στο παράθυρο. Κυρίες και κύριοι, πρέπει λίγο να προβληματιστούμε ως πώς να το πούμε, πολίτες, ως χώρα. Δηλαδή, βγάλω το να παίζει, γιατί θα παίζει πολλή ώρα. Σοφική, μουσέος, Λίνος, Μελάμους, αυτός είναι στη Βουλή. Δυνάμος του Λάμων, Χρυσόδεμης, Τάμηρης, η Επική, Όμηρος, Ισίωδος, Νομοθέτες, Ζάλευκος, Χαρόντας, Λικούργος, Δράκος, είναι στη Βουλή αυτό. Της Ανάχας, Αρχίτας, Στάσος Βουηθανής, Όλων, Περίοδος, Φιλόπουλος, Κύλος, Ιωάννης ο Χρυσόστομος, οι τρεις Γαζέοι, Λεώτης ο Βυζάντιος, Μάξιμος ο Ομολογητής, είναι στη Βουλή. Ο Μασκινός, ο Μιχάλης Ψελός, ο Ιωάννης Εμφυλίνος, ο Ιωάννης Ταλός, ο Νικήτας Τουγάτος, η φιλοσοφική κίνηση του κάποιου όρου, η θεολογία και οι αιρέσεις, η στροφή προς παιδί του ανθρωπισμού, η μαθητή του Βλεμίδου, ο μυστικισμός των ησυχαστών, ο Φαρμενίδης, Μέλος, ο Ζήνος, η Λατική Σχολή, Ράκος, νεκροί όλοι αρχαίοι. Πρόδικος, Αρχέλας, Πλατήλος, Σοκράτης, Πλάτων, Πρωταγόρας, Λάκης, Χαρμίδης, Ευτύφρον, Κρήτον, Ευθύδημος, Κρατήλος, Μενέξενος, Μένος, Συμπόσιον, Φέδων, Κλειδοφό, Πολιτεία, Παρμενίδης, Φέδρος, Σοφιστής, Πολιτικός, Φίλιππος, Τίμιος, Κριτίας, Νόμιο, Ευρυξίας, Λακίδης, Αρίστιπος, Καρνεάτης, Κλητόμαχος, Περιπατητική Φιλόσοφη, Θεόφρος, Στράτων, Λύκων, Κριτόλαος, Διόδωρος, Κοινική Φιλόσοφη, Αντιστέλης, Διογέννης, Κράτης, Δημήτρης, Δημόναχος, Κοινή Φιλόσοφη, Αρίστιπος, Περβίτεος, Αρίστιπος ο Νεότερος, Φιλόσοφος Μεγαρικής και Ιεραρχικής Σχολής, Ευκλήδης, Φίλιππον, Αλεξίνος, Διόδωρος, Μενέζημος, Λογική Φιλόσοφη, Ζήνος, Κοινέας, Κλεάνος, Χρήσιπος, Περσέος, Πανέτιος, Ποσειδόνιος, Ενέκας, Ιεροκλής, Επίκτος, Μάρκος Αβίλιος, Επικούρη Φιλόσοφη, Πίκος, Μητρόδωρος, Λαμσακινός, Λουκρίτιος, Σκεπτική Φιλόσοφη, Μητρόδωρος, Ορχίος, Πύρων, Αυσιφάνης. Είναι ο Άδωνης Γεωργιάδης και μόλις τελείωσε, κυρίες και κύριοι, και είναι στη Βουλή. Όλοι αυτοί αύριο με την δαιμόνα σας. Είναι στη Βουλή. Ναι. Είναι ένας από τους 300 που αποφασίζουν για τις ζωές μας. Συγκεκριμένα αυτός που δεν μπορεί να ασχολείται με εξεγέρσεις. Το θεωρώ. Ναι, δεν ασχολείται με εξεγέρσεις και με τέτοιες αηδίες. Επαναστάτης που διαβάζει.